τραγούδια απέναντι σε ποιον θα στραφούνε? Ανάμεσα στον ειδικό φρουρό που πυροβόλησε. Και μπορώ να καταλάβω γιατί δεν δόθηκε εικόνα με το φέρετρο ενός 15χρονου παιδιού. Το επεισόδιο με τον πυροβολισμό έγινε στη συμβολή των οδών Χαριλάου, Τρικούπ και Ναβαρίνου. Η τραγωδία έγινε στη συμβολή της Τζαβέλα με τη ζωοδόρα πηγής. Αυτό το περιστατικό, όποια και είναι η έκβαση της έρευνας, είναι μεμονωμένο. Ακόμα δεν είπαμε την τελευταία λέξη. Πάση θα πληρώσετε το αίμα του Αλέξη. Γιατί ακόμα δεν είπαμε την τελευταία λέξη. Όλοι σας θα πληρώσετε το αίμα του Αλέξη. Ακόμα δεν είπαμε την τελευταία λέξη. Πάση θα πληρώσετε το αίμα του Αλέξη. Γιατί ακόμα δεν είπαμε την τελευταία λέξη. Αυτές εδώ οι νύχτες είναι οι νύχτες του Αλέξη. Τούτη εδώ η νύχτα θα είναι πάντα δικιά σου. Γιατί πάτσι πυροβόλησανε πάνω στη γενιά σου. Το 85 είχαμε και τον Μιχάλη. Μετά από σένα λέξη έρχονται και θα έρθουν κι άλλοι. Μια πέτρα απέναντι στην κρατική βιτρίνα πυροδότησε το κάψιμο για κάθε ένα τμήμα. Μια πέτρα που έδωσε στη σπίθα και σε εμάς. Η οργή μεταμορφώθηκε σε χρώμα της φωτιάς. Η οργή μας ξεχυλίζει και το μίσος μας γεμίζει. Εκδίκησης αλλά εκεί η οργή έχει αρχίσει. Αλέξη, αυτές οι νύχτες είναι για εσένα. Όλοι θα πληρώσουνε το αίμα σου με αίμα. Εκείνο το οποίο είναι αδιανόητο είναι η οδηγία. Ακόμα δεν είπαμε την τελευταία λέξη. Πάση θα πληρώσετε το αίμα του Αλέξη. Γιατί ακόμα δεν είπαμε την τελευταία λέξη. Όλοι σας θα πληρώσετε το αίμα του Αλέξη. Ακόμα δεν είπαμε την τελευταία λέξη. Πάση θα πληρώσετε το αίμα του Αλέξη. Γιατί ακόμα δεν είπαμε την τελευταία λέξη. Αυτές εδώ οι νύχτες είναι οι νύχτες του Αλέξη. Η κυβέρνηση είναι αποφασισμένη να εφαρμόσει τον νόμο ως κάθε κατεύθυνση. 15 χρονών μέσα στο κέντρο στα Εξάρχεια. Μετά το 85 έχουμε πάλι συνέχεια. Γι' αυτό δεν ξεχνώ την αθώος είμαι λίστα. Δεν ξεχνώ τον πυροβολισμό, τη δική σου νύχτα. Το αίμα σου κύλησε, εκδίκηση ξεκίνησε. Με αφορμή το θάνατο σου η οργή ξεχύλισε. Γι' αυτό Αλέξη το χρωστάμε σε εσένα. Οι πιο ρομαντικές νύχτες που ζήσαμε εδώ πέρα είναι εξέγερση, είναι αντιβία στη βία. Είναι οι νύχτες των κολλασμένων για ελευθερία. Είναι οι νύχτες των καταπιεσμένων μαθητών, ανέργων αέργων φοιτητών, εργατών πολιτών. Φωτιές παντού ανάψανε πάλι στο όνομά σου. Να δεις τα οδοφράγματα που έστησε η γενιά σου. Μπορεί το σώμα σου να θαύτηκε κάτω στο χώμα. Είμαστε πιο πολλοί όμως από τα δακρυγόνα. Είμαστε πιο πολλοί όμως από τα δακρυγόνα. Αυτός ο κόσμος δεν είναι για εμάς. Αντίο φίλε. Ακόμα δεν είπαμε την τελευταία λέξη. Πάση θα πληρώσετε το αίμα του Αλέξη. Γιατί ακόμα δεν είπαμε την τελευταία λέξη. Όλοι σας θα πληρώσετε το αίμα του Αλέξη. Ακόμα δεν είπαμε την τελευταία λέξη. Πάση θα πληρώσετε το αίμα του Αλέξη. Γιατί ακόμα δεν είπαμε την τελευταία λέξη. Αυτές εδώ οι νύχτες είναι οι νύχτες του Αλέξη. Ακόμα δεν είπαμε την τελευταία λέξη. Πάση θα πληρώσετε το αίμα του Αλέξη. Γιατί ακόμα δεν είπαμε την τελευταία λέξη. Όλοι σας θα πληρώσετε το αίμα του Αλέξη. Ακόμα δεν είπαμε την τελευταία λέξη. Πάτσι θα πληρώσετε το αίμα του Αλέξη. Γιατί ακόμα δεν είπαμε την τελευταία λέξη. Αυτές εδώ οι νύχτες είναι οι νύχτες του Αλέξη. Αυτές εδώ οι νύχτες είναι οι νύχτες του Αλέξη.